εις το όνομα. Μια μέρα βροχερή το αποφάσισε, λευκό, κολαριστό, και μου παρέδωσε το ρούχο το βαφτιστικό μου. 40 χρόνια ολόκληρα στα σκοτεινά το μούλιαζε σε όξινες χλωρίνες και ζεματιστά νερά. Να φύγουνε τα λάδια και οι ευχές, να φύγουνε και οι μοίρες οι κακές. Γεμίσαν τα χεράκια της στίγματα, γεροντικές κοιλίδες, σαν να πίνε 40 χρόνια πρόσεκτα καφέ στα μουλοχτά. Λευκό, κοκαλωμένο το κοιτώ, μέσα στην πλαστική σακούλα, δύσκολα να ανασένει της κάθε μέρα το μικρό σφαχτό. Στον ήλιο επιστροφής αεροβάφτισμα, στην αγκαλιά μου το παρηγορώ, εκείνο το μικρό που ακόμα κλαίει.